Στην Κιλικία ο Αλέξανδρος ίδρωσε πολύ κατά τη διάρκεια της εκστρατείας του και ήπιε, όπως λένε, παγωμένο νερό ή δηλητηριασμένο νερό, κακό νερό από τον ποταμό Κίδνο. Ο Αλέξανδρος αρρώστησε βαριά και πολλοί γιατροί προσπάθησαν, αλλά δεν μπορούσαν να τον θεραπεύσουν. Ο Φίλιππος ο Ακαρνάν, ο προσωπικός του γιατρός, προσευχήθηκε πολύ πριν παρασκευάσει το φάρμακο, το οποίο θα ήταν κατάλληλο, όπως νόμιζε, για τη θεραπεία του Αλεξάνδρου, και ήταν έτοιμος να του το δώσει όταν ο Αλέξανδρος έλαβε επιστολή από τον αρχηγό στρατού, τον Παρμενίωνα, ο οποίος του έγραφε ότι είχε πληρωθεί ο γιατρός ο Φίλιππος από τον Δαρείο για να τον δολοφονήσει. Ο Αλέξανδρος τότε έδωσε την επιστολή στον Φίλιππο τον γιατρό και κράτησε στα χέρια του την κήλικα με την οποία είχε παρασκευάσει το φάρμακο ο Φίλιππος ο Ακαρνάν. Το θέαμα ήταν αξιοθαύμαστο και είχε κάτι το τραγικό. Ο ένας διάβαζε το γράμμα και ο άλλος έπινε το φάρμακο. Με την επίβλεψη του Φιλίππου όμως ανάρρωσε γρήγορα και παρουσιάστηκε στους Μακεδόνες, γιατί η στεναχώρια του συνεχιζόταν μέχρι να δουν ζωντανό τον Αλέξανδρο. Ο Οδυσσέας τραυματίστηκε σοβαρά όταν πήγε να δει τον παππού του, τον Αυτόλικο. «Επαϊδί δε αίμα κελενών, με ποδί, με τραγούδι σταμάτησαν την αιμορραγία του Οδυσσέα η γη του Αυτόλικου». Ο θεός ήλιος, ο Απόλλωνας, θεωρείται από τους Ολύμπιους θεούς ως πεΐονας, δηλαδή αυτός που θεραπεύει όλες τις ασθένειες. Και η κόρη του, η εγγονή του, είναι η Πανάκια, το φάρμακο, ο ήλιος που θεραπεύει όλες τις ασθένειες. Στους ύμνους του Καλιμάχου για τον Δία και τα μαλλιά του Απόλλωνος στάζουν στο έδαφος αρωματικά λάδια. Στην πόλη, στο έδαφος της οποίας θα πέσουν εκείνες οι σταγόνες του ήλιου, όλα γίνονται άνοσα. Και σήμερα λέμε, σπίτι που το βλέπει ήλιος δεν το βλέπει ο γιατρός. Ο Όμηρος ονομάζει τον θεό ήλιο Απόλλωνα Σμινθέα και Ποντικοδαίμονα, δηλαδή αυτόν που όταν βγαίνει φεύγουν τα ποντίκια. Ο Ασκληπιός είναι ο μεγαλύτερος γιατρός στα μυθικά χρόνια στην αρχαία Ελλάδα. Είναι αυτός ο οποίος είναι γιος του Απόλλωνος, του θεού ήλιου, και κατάγεται από την Τρίκη, τα σημερινά Τρίκαλα της Θεσσαλίας. Είναι γιος της πριγκίπισσας του τόπου της Έγλης και του θεού Απόλλωνος. Έμαθε την ιατρική τέχνη κοντά στον Χείρονα, τον Κένταυρο, στις πλαγιές του Πηλίου, και ίδρυσε το πρώτο νοσοκομείο της αρχαιότητας, στο οποίο οι ασθενείς ήταν ξαπλωμένοι στο εγκυμητήριο, στον τόπο όπου ήταν ξαπλωμένοι κατά γης, όπου ο Ασκληπιός και οι άλλοι ιατροί και νοσοκόμοι νοσηλευτές έβγαζαν από τα φίδια το δηλητήριό τους, το ανακάτευαν με είδωρ και άλλα σκευάσματα και το έδιναν στους ασθενείς. Ο άρρωστος μετά τη θεραπεία του έγραφε πάνω σε λίθινες πλάκες την αρρώστια και τη θεραπεία του. Αυτό γινόταν συνήθως με την υπόδειξη των ιερέων για να αυξηθεί η φήμη του Ασκληπιού. Τέτοιες στήλες ιαμάτων θαυματουργικών θεραπείων βρέθηκαν πολλές σε διάφορα ασκληπία. Αυτές εξιστορούν τον τρόπο της θεραπείας των ασθενών. Στα ασκληπία γινόταν η θεραπεία όλων των ασθενειών, αλλά δεν επιτρεπόταν να υπάρχει αρχή και τέλος. Δηλαδή δεν επιτρεπόταν σε καμία γυναίκα να γεννήσει μέσα στο ασκληπείο και σε κανέναν άρρωστο να βρει θάνατο μέσα στο ασκληπείο. Ο Ασκληπιός ασφαλώς δεν θεραπεύει δωρεάν τους ασθενείς του. Θεραπεύει έναντι αμοιβής και η αμοιβή είναι ανάλογη με τον θεραπευόμενο. Ο υπόλοιπος πρόσφερε για τη θεραπεία του 20 άλογα.
Το παγκόσμιο σύμβολο της ιατρικής μέχρι σήμερα είναι από την αρχαιότητα το φίδι, το ίδιο και για τη φαρμακευτική. Ο Αριστοφάνης όμως περιγράφει και μία θεϊκή, μαγική θεραπεία ενός τυφλού, ο οποίος βρίσκεται στο Ασκληπείο, όπου τον σκεπάζουν οι ιερείς με κόκκινα υφάσματα και τα φίδια του Θεού, τα οποία βγαίνουν από το άδυτο, πηγαίνουν κάτω από το ύφασμα και του γλύφουν τα μάτια, και όταν σηκώνεται ο ασθενής, ο τυφλός, πέφτουν τα υφάσματα, εξαφανίζονται τα φίδια και βλέπει. Ο Πλούταρχος μας λέει ότι ο Λικούργος έκτισε στη Σπάρτη ναό αφιερωμένο στη θεά Αθηνά Οπτιλέτη, η οποία βοήθησε να γίνει καλά η ασθένεια που είχε στους οφθαλμούς του. Ο Αισχήνης αναφέρεται σε ιατροδιδασκαλείο, δηλαδή σχολή ιατρική στον Πειραιά. Ο Τίμαρχος μόλις πέρασε την παιδική ηλικία πήγε και εγκαταστάθηκε στον Πειραιά, στο ιατρείο του Ευθυδίκου, με την πρόφαση ότι ήθελε να μάθει την ιατρική τέχνη. Και αν σε ένα οποιοδήποτε από τα εργαστήρια που συναντούμε στους δρόμους εγκατασταθεί κάποιος γιατρός, αυτό ονομάζεται ιατρίον. Ο Αισχήνης επίσης αναφέρεται σε γιατρό, ο οποίος πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί στο δικαστήριο για να μαρτυρήσει, για να βεβαιώσει ότι αυτός ο οποίος δεν πήγε στο δικαστήριο ήταν πραγματικά άρρωστος. Ο Αριστοφάνης αναφέρεται σε φαρμακοπόλη στην Αθήνα, ο οποίος μόνος του παρασκευάζει διάφορα φάρμακα. Τα φάρμακα είναι για διάφορες περιπτώσεις, όπως για την συχνοουρία ενός ηλικιωμένου ή για την ευκύλια ή άλλα φάρμακα που διευκολύνουν την ταχύτερη γέννα μιας γυναίκας. Οι γιατροί, αναμειγνύοντας τα πικρά φάρμακα με γλυκά υγρά, βρήκαν ότι η ευχάριστη γεύση είναι αποτελεσματική ως προς την επίτευξη του συμφέροντος, μας λέει ο Πλούταρχος. Και μη μου θυμίζεις εκείνον που δεν θέλει να πιει το πικρό φάρμακο γιατί δεν είναι σε αττικό αγγείο, δηλαδή μην κοιτάς τη συσκευασία στην οποία βρίσκεται το φάρμακο, αλλά την αποτελεσματικότητά του. Στη σημερινή Ρωσία, οι Βουδίνοι της αρχαιότητας, σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, γνώριζαν ότι από τους κάστορες που ζούσαν γύρω από μια μεγάλη λίμνη μπορούσε να παραχθεί από τους όρχες τους φάρμακο το οποίο ήταν ειδικό για τις νόσους της μήτρας. Ο Αρταξέρξης έδωσε στον Τιμαγόρα 80 αγελάδες για να πίνει το γάλα του, μιας και ο Αθηναίος, ο οποίος είχε αυτομολύσει σε αυτόν, υπέφερε από κάποια ασθένεια που το γάλα της αγελάδος θα του έκανε καλό. Μαζί του έδωσε και τους βουκόλους να βόσκουν τις αγελάδες και να του φέρνουν το γάλα. Ενώ το γαϊδουρινό γάλα, το οποίο είναι ειδικό για τον κοκκίτη, το χρησιμοποιούσαν και οι Αθηναίοι. Ο Πυθέας είπε: όταν βλέπουμε ότι ένα σπίτι προμηθεύεται γαϊδουρινό γάλα, συμπεραίνουμε ασφαλώς πως έχει κάποια αρρώστια μέσα. Ο Δημόκριτος αρρώστησε πολύ βαριά στην Θράκη, την πατρίδα του, τα Άβδυρα. Οι ντόπιοι γιατροί δεν μπορούσαν να τον κάνουν καλά, γι' αυτό έστειλαν καράβι θρακικό προς την Κο, όπου ο Κώος ιατρός Ιπποκράτης δεν δέχτηκε να μπει μέσα στο καράβι των Θρακών, το οποίο δεν του φαινόταν καλοτάξιδο. Έτσι ζήτησε με την αμοιβή που θα του έδιναν να νοικιάσουν ένα καράβι από τη Ρόδο, γιατί εμπιστευόταν περισσότερο τους Ροδίτες ναυτικούς. Το καράβι ξεκίνησε από την Κο για τα Άβδυρα, αλλά στο δρόμο του εξόκυλε, όπου για ένα εξάμηνο έπρεπε να επιδιορθωθεί, ενώ και εκεί ο Ιπποκράτης στο μεταξύ διάστημα ίδρυσε ιατρική σχολή. Όταν πήγε στα Άβδυρα, την πατρίδα του Δημόκριτου, τον θεράπευσε από τους πονοκεφάλους του, αφού τον πήγαινε κάθε μέρα περίπατο
και όταν δεν μπορούσε με φορείο κάτω από μία ιτιά από την οποία αργότερα έγινε η ασπιρίνη. Όταν πολύ αργότερα σε μεγάλη ηλικία αρρώστησε βαρύτατα και δεν υπήρχε ελπίδα θεραπείας, ο Δημόκριτος η αδελφή του έκλαιγε πάνω από το προσκεφάλι του. Ο Δημόκριτος της είπε «Βρε αδελφή, δεν πέθανα ακόμη, γιατί με κλαις ζωντανό?» Και εκείνη του είπε «Δεν κλαίω για σένα, αλλά για μένα, γιατί εγώ είμαι η ιέρια της θεάς Δήμητρας, σε λίγες μέρες γίνονται τα θεσμοφόρια, τα 9 μέρα, και εγώ πρέπει να είμαι εκεί στη Μεσοσπορίτισσα θεά, αλλά δεν θα είμαι γιατί πρέπει να είμαι κοντά σου για να σου κλείσω τα μάτια». Ο Δημόκριτος τότε είπε «Για 9 μέρες θα ζήσω. Αδελφή μου, κάθε βράδυ να ζυμώνεις ένα φρέσκο ψωμί. Το πρωί να το ψήνεις και να το αφήνεις δίπλα στο προσκεφάλι μου». Έτσι για 9 μέρες ο Δημόκριτος έζησε από τη μυρωδιά του ψωμιού, και όταν η αδελφή του επέστρεψε τον ευχαρίστησε γιατί έζησε και μπόρεσε να επιτελέσει το καθήκον της. Τότε ο Δημόκριτος έκλεισε τα μάτια του και τότε μόνον πέθανε. Έτσι και εμείς πρέπει να πούμε στους ασθενείς ότι πρέπει να βάλουν ένα τέρμινους, έναν χρόνο μπροστά τους για κάτι που πρέπει να κάνουν, και αν πρέπει οπωσδήποτε να το κάνουν, θα ζήσουν.